Τι όμορφα που ήταν όλα σήμερα. Η εκκλησία, τα λόγια του παπά. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Κυρία Κοκοβίκου, με δόξα και τιμή. Έλα σοφέρ, φτάνει ως εδώ, τράβα για το σπίτι. Γιατί δεν μιλάς, Αντωνάκη μου, σε στενεύουν τα παπούτσια σου. Τα παπούτσια! Δεν λες πως κρατήθηκα και δεν διέκοψα το μυστήριο στη μέση, κυρία Κοκοβίκου, που με ξενύχεσες με δόξα και τιμή και πάνω στον γκάλο με την ποδάρα σου. Σε πόνεσε, Αντωνάκη μου. Με συγχωρείς, δεν το ήθελα. Ένα αστείο έκανα κι εγώ που ένιωθα τόσο ευτυχισμένη. Και νόμιζα πως θα γελάσεις, γιατί ξέρω πως το συνηθίζουν στους γάμους και γελάνε με αυτό. Και δηλαδή, τι σημαίνει αυτό το έθιμο? Ότι τώρα που βάλαμε το στεφάνι έχουμε σκοπό να σε επιβληθούμε, κύριε Αντωνάκη, και σε πατάμε και σε σκίζουμε και σε κάνουμε υποπόδιο των ποδιών μας? Για το Θεό, Αντωνάκη μου, σαν αστείο το έκανα. Στορκίζομαι στο στεφάνι μου. Άκουσε εκεί να με πατήσεις. Δεν με έχεις καθόλου καλά εμένα. Σε βάζω κάτω και σε πατάω εγώ, κυρία Κοκοβίκου. Σε πατάω και σε σκίζω σαν σαρδέλα. Για να σου πω, Αντωνάκη, ακόμα δεν βγήκαμε από την εκκλησία. Για σκασμός, κύριε Ελενίτσα, που τολμάς και μη ψώνεις τη φωνή. Για σκασμός. Σκασμός. Σκασμός εσύ, Αντωνάκη μου. Να ζήσετε, κύριε. Καλωρίζω και στο σπιτικό σας. 200 συμφωνήσω. Να σε πω, άκουσα καλά ή με γελάσαν τα αυτιά μου? Είπες σκασμός, Αντωνάκη? Όχι, είπε σκασμός Αντωνάκη μου. Μου. Πάλι καλά. Εγώ αν δεν ονειρεύομαι, ή πρέπει να σκοτώσω άνθρωπο, ή να πάρω το καπελάκι μου και να φύγω. Αργά, κύριε. Τώρα μπήκε η κουλούρα. Κουλούρα, Έτσι είναι. Τώρα σταματάνε οι γλύκες και αρχίζει παντόφλη. παθός είσαι. Παθός και μάθος. Δεν γίνει ή να φοβείτε τον άνδρα.